Ηρακλής εναντίον Έχιδνας, το έπος που δεν τόλμησαν να γράψουν οι θεοί. Κάτω από τα βουνά, στο άβατο σκότος, η Έχιδνα περίμενε. Γέννησε τέρατα, εξαπέλυσε τρόμο. Ο Ηρακλής, ο άνθρωπος που έκανε τον φόβο να φοβάται, κατέβηκε εκεί που ο θάνατος γεννήθηκε. Δεν μίλησε. Μπροστά του, η Έχιδνα σηκώθηκε. Ομορφιά μέχρι τη μέση, τέρας από εκεί και κάτω. Κάθε λέπη, ένα έγκλημα. Σκότωσες τους γιους μου. Τώρα θα μετανιώσεις. Πριν την τελευταία του ανάσα, φώναξε τόσο δυνατά που ράγισε το σκοτάδι. Το ρόπαλο υψώθηκε σαν κεραυνός. Χτύπησε μία και η γη σύστηκε. Χτύπησε δεύτερη, η πέτρα ράγισε. Χτύπησε τρίτη και η Έχιδνα ούρλιαξε τόσο δυνατά που ράγισε η γη. Το σώμα της έπεσε. Η σπηλιά έκλεισε και ο Ηρακλής βγήκε νικητής.